Καλησπέρα, παιδιά. Άλλη μια Κυριακή κοντά σας με ένα θέμα φωτιά το οποίο το βιώνω πάρα πολύ τις τελευταίες μέρες. Λοιπόν, μόνο τις τελευταίες? Τα τελευταία χρόνια, αλλά θα μου το πείτε κι εσείς από κάτω, θα σας το πω κι εγώ, είναι ανυπόφορο. Αμάξι, βίες, μηχανάκι στην πόλη. Αιώνιο ερώτημα, έτσι. Αιώνιο ερώτημα. Δεν θα μιλήσω για γενικά, θα μιλήσω μόνο για την πόλη σήμερα. Η κατάσταση, παιδιά, έχει γίνει ανυπόφορη. Το κερασάκι στην τούρτα ήταν ότι πήγα μία βόλτα για ένα φαγητό χθες το βράδυ στο Σύνταγμα με μηχανάκι. Όχι, δεν χωράζει να περάσει με αμάξι, έχει κίνηση. Δεν χωράζει να περάσει με μηχανάκι. Δηλαδή δεν ξέρω αν το βιώνετε και στον τελευταίο καιρό. Εγώ σε καμία περίπτωση δεν προσπαθώ να προωθήσω να οδηγάτε μηχανάκι για να πουλήσω εξοπλισμό και μπούρου. Εδώ κάνουμε μια γενική κουβέντα για το τι βιώνουμε και το βλέπετε κι εσείς που μπορεί να βγείτε για ένα ποτό. Θυμάστε ποτέ πριν 3-4 χρόνια να βγαίνετε για ποτό 12 ώρα το βράδυ και η Κηφισία να είναι σημειωτών? Θέλω να σου πω κάτι. Πλέον οι οικογένειες έχουν 3 και 4 αυτοκίνητα τα δύο άτομα. Ένα για καθημερινό, ένα για Σαββατοκύριακα, ένα για να πάει στο χωριό. Ναι. Φίλε, είναι τρελό αυτό που συμβαίνει. Έχω πάρει το ADV το 3,5 και πριν είχα SH 300. Το HH 300 ήταν πολύ πιο λεπτοκαμωμένο από το ADV. Παιδιά, με το ADV δεν χωράω να περάσω. Έχω βρει 3 φορές. Υπερβολικός. Όχι, Γιώργο, δεν είμαι υπερβολικός. Είναι σημειωτών. Άμα έχετε αμάξι, θα το διαπιστώσετε και εσείς, όταν είσαι μέσα στην κίνηση, τρελαίνεσαι. Οπότε το τελευταίο πράγμα που σε νοιάζει να κάνεις χώρο να περάσει μηχανάκι ανάμεσα. Το έχεις εσύ ναι, αυτό? Ή όχι? Άκουμα, το έχεις εσύ αυτό, επειδή οδηγάς μηχανή και αυτοκίνητο. Και εγώ το ίδιο. Το έχεις αυτό ότι όταν οδηγάς αυτοκίνητο, νομίζεις πως πας πάρα πολύ αργά. Και κάνεις σίγουρα πηγαίνω πάρα. Ξέρεις τι, δεν μπορώ να κάνω σφήνες στην κίνηση γιατί δεν γίνεται εδώ με μηχανάκι. Ναι. Τι παθαίνω με τα αμάξι? Μου δημιουργούνται τόσα νεύρα αν είναι στην αρχή της μέρας που δεν μου φεύγουν μέχρι το βράδυ. Δηλαδή, λέω, έχω χάσει μισή, μία, 2 ώρες από τη ζωή μου. Χωρίς λόγο. Ωραία. Σαν άνθρωπος που οδηγάς και μηχανή και αυτοκίνητο, αν σου λέγανε να διαλέξεις ένα από τα δύο. Μηχανάκι. Μόνο μηχανάκι. Ξέρεις τι, δεν μπορώ να καταλάβω τον κόσμο που έρχεται εδώ για δουλειά ή πάει σε μια άλλη δουλειά και πρέπει να διανύσει 10 χιλιόμετρα τη μέρα για να πάει στη δουλειά του και πρέπει να το κάνει με αυτοκίνητο και θέλει, παιδιά, 1 ώρα. Και να πω το πιο σημαντικό απ' όλα. Έχουν πάρα πολύ, θα το πω κόμπλεξ στην Ελλάδα να μπουν στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Οκ, δεν λέω στο λεωφορείο το οποίο θα έχει πολλή κίνηση. Μπες στο τραμ, μπες στο μετρό. Εγώ το έχω αυτό. Μπες στο προαστιακό. Το έχω πολύ αυτό, να ξέρεις. Πόσες φορές έχω πάει στο αεροδρόμιο με το προαστιακό και με κοροϊδεύεις? Πάρα πολλές. Παιδιά, πάρα πολλές. Είμαι δίπλα. Πάω με τα ποδαράκια μου, έτσι μου αρέσει κιόλας. Στο μετρό Αγίας Παρασκευής. Παίρνω το μετρό, γιατί και το μετρό πάει στο αεροδρόμιο. Και σε 25-30 λεπτά είμαι εκεί. Φίλε, δεν το κάνω. Πες μου τον λόγο. Δηλαδή προτιμώ αν είμαι εδώ για να πάω. Δεν είσαι μόνο εσύ, είναι πολλοί κόσμος. Από Χαλάνδρη. Ναι. Αν μου πεις, παίρνεις το λεωφορείο και φτάνεις Γαλάτσι. Με λεωφορείο ούτε εγώ, ρε. Όχι, παίρνεις το τρένο και πας Γαλάτσι. Θα πάω με τα πόδια. Δεν μπορώ. Αλήθεια, στο λέω, στεναχωριέμαι γιατί αν πας στην Ιταλία και στο Μιλάνο, ο κόσμος όχι δεν κινείται. Ή στην Αγγλία, όχι δεν κινείται με αμάξι. Πήγα Ιταλία, αδερφέ, και μπήκα στο τρένο όσες φορές δεν έχω μπει όλη μου τη ζωή. Κινείται μόνο με μετρό. Δηλαδή, άμα πας στο Μιλάνο και πες νοικιάσα αμάξι, εκτός ότι θα φας 10 κλήσεις, πες να σε κοροϊδεύουν όλα. Σου πούνε, ρε φίλε, γιατί το κάνεις αυτό στον εαυτό σου? Δηλαδή, είναι όλα πώς γίνεται εδώ σιγά-σιγά και φτιάχνετε σταθμό στο Κολονάκι, στη Γλυφάδα. Αρχίζει και φτιάχνετε. Γενικά μεγαλώνει η ακτίνα, που δεν είναι και εύκολο, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για την εξέλιξη. Γιατί αν έχεις αμάξι, ο μόνος τρόπος που μπορείς να το χαρείς, δηλαδή να έχεις ένα ωραίο αμάξι να πας μια βόλτα, είναι 2 ώρα το βράδυ. Δεν υπάρχει. Δεν θα πεις, θα ξυπνήσω σήμερα να πάω μια βόλτα. Δεν το χαίρεσαι. Θα διάλεγα 100% μηχανή, σκούτερ, whatever, παπί, δεν με ενδιαφέρει. Γιατί άμα βάλω τα συν και τα πλήν της καθημερινότητας, δηλαδή 5 στα 7 πρέπει να πας σε μια δουλειά και 2 πρέπει να πας σε μια διασκέδαση. Στα IKEA να φορτώσεις το καινούριο σπίτι, whatever, ή στο Home Sweet Home, κάνουμε διαφήμιση στο κινητό. homesweethome.gr, παιδιά, τα καλύτερα έπλα. homesweethome.gr, τα καλύτερα έπλα, Βασίλειος Λούπη. Έχει μπει, είναι λίγο κλόνο, έχει μπει σε λίγα βιντεάκια, αλλά είναι καλό παιδί και έχει και ωραίο μαγαζί. Τι να τον κάνουμε. Το καλύτερο μαγαζί. Το καλύτερο μαγαζί στο είδος του ισχύει. Λοιπόν, αν είχα να διαλέξω ανάμεσα σε αυτά τα δύο, θα έβλεπα ότι από τις 10 φορές, ας πούμε, οι 8 θα με πειράζαν πολύ περισσότερο που θα ήταν με ένα αμάξι μες στην κίνηση, παρά οι 2 που θα χρειαζόμουν ένα αμάξι. Θα νίκιαζα, θα έκανα μια αγκαρία και θα έλεγα, Γιώργο, έλα να φορτώσουμε κάτι και να φύγουμε σε ένα κολλητό. Θα την έβρισκα τη λύση μου. Αλλά αυτό που θα μου είπε σε καθημερινή βάση είναι το μηχανάκι. Και προβληματίζομαι πάρα πολλές φορές, καλώς ή κακώς, υπάρχουν πάρα πολλοί γονείς που λένε, μηχανάκι θα πάρεις πάνω από το πτώμα μου. Έχουν δίκιο, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Δεν είναι επικίνδυνο. Διαφωνώ. Όχι, είναι επικίνδυνο. Όχι, είναι επικίνδυνο. Διαφωνώ. Το μηχανάκι είναι επικίνδυνο. Κάνε παιδί και θα με Το μηχανάκι είναι επικίνδυνο. Ναι. Το μηχανάκι. Ναι. Ωραία. Βάλε με εμένα να οδηγάω στο δρόμο, χωρίς ούτε ένα αυτοκίνητο, να δούμε πόσο επικίνδυνο είναι. Βάλε με εμένα, χωρίς ούτε ένα αυτοκίνητο. Με το μηχανάκι. Ναι. Δεν γίνεται αυτό όμως που λες. Ναι, άρα δεν είναι το μηχανάκι επικίνδυνο, είναι επικίνδυνη η υπόλοιπη γύρω σου. Είναι επικίνδυνη η υπόλοιπη γύρω σου, αλλά το αποτέλεσμα ποιο είναι?
Ότι δεν είναι το μηχανάκι επικίνδυνο, είναι οι υπόλοιποι γύρω σου. Λοιπόν, επειδή μαζί καταλαβαίνόμαστε, παιδιά, και με βλέπετε face to face και έρχεστε όλοι εδώ πέρα και λέτε πόσο ωραία τα λες και πόσο καταλαβαίνω. Ναι, οι άλλοι γύρω μας είναι επικίνδυνοι. Απ' τη μία μπορώ να καταλάβω απόλυτα ένα γονιό ο οποίος αγχώνεται πάρα πολύ, γιατί και εγώ θα αγχωνόμουν. Δηλαδή, τώρα έχω μία ανιψιά, σε λίγο καιρό θα έχω και δεύτερη. Να μου έλεγε 18 χρόνια ότι πάω βόλτα με τη μηχανή με ένα φίλο. Χαραούλη απ' έξω δηλαδή. Το ακούω, τους καταλαβαίνω, αλλά απ' την άλλη τους λυπάμαι τόσο πολύ που τους λένε δεν θα πάρεις μηχανάκι. Γιατί τραβάνε τέτοια ταλαιπωρία με τα μάξι. Είναι ταλέπα, είναι ταλέπα, φίλε. Όχι. Δεν είναι ταλέπα, είναι σπάσιμο νεύρων. Εντάξει. Σίγουρα θα σου πω κάτι. Ένας ο οποίος δεν οδηγάει μηχανή. Δεν μπορεί να το καταλάβει. Δεν μπορεί να το καταλάβει, γιατί το έχει δεδομένο ότι θα πάω στη δουλειά μου και θα φάω μία ώρα να πάω και μία ώρα να γυρίσω. Για απόσταση 5-10 χιλιόμετρων. Αυτός όμως που μπορεί και έχει δίπλωμα και έχει μηχανάκι. Και έχει δει και τις δύο πλευρές. Και έχει δει τα 10 λεπτά και τη μία ώρα. Τρελαίνεται, δηλαδή τα 50 λεπτά παραπάνω τρελαίνεται, δηλαδή και χρόνο να έχει. Το θεωρεί waste time. Όπα, το αγγλικό. Να σου πω, το έχεις εσύ αυτό, γιατί εγώ το έχω, ας πούμε. Όταν περνάς από εθνική οδό με το μηχανάκι και είναι κολλημένη, άμα σου λέω κολλημένη, δεν κουνιέται τίποτα. Και εσύ είσαι με το μηχανάκι. Βέβαια, η εθνική οδό, συγγνώμη, διακόπτω, είναι από τους πιο επικίνδυνους δρόμους όταν είναι σημειωτών, γιατί περνάς και κάνουν όλοι δεξιά-αριστερά και βγαίνουν. Είναι ούτε Κηφισία στο Μεσογείο, είναι τίποτα. Παιδιά, επειδή είναι δρόμος ταχείας κυκλοφορίας και είναι με πολλές εξόδους, είναι πάρα πολύ επικίνδυνη. Όσες φορές έχω πάει με μηχανάκι εθνική οδό, έχω τα μάτια μου όντως 14, δεν είναι πολλές αυτές. Είναι πολύ επικίνδυνος δρόμος πάντως, όντως το λέω αυτό. Άκουμε να σου πω κάτι. Όταν περνάς και είναι τέρμα κίνηση, είτε εθνική είτε οπουδήποτε. Να και περνάς. Να σου πω συναίσθημα. Ναι. Τους κοροϊδεύω όλους. Λέω πω τους κακομοίρες και πάω και λέω ποιος είμαι. Δηλαδή νιώθω σούπερ ήρωας. Εγώ προχωράω και λέω ζηλέψτε. Και νιώθω. Δεν ξέρω γιατί νιώθω ότι οι οδηγοί που είναι στα αυτοκίνητα με κοιτάνε και λένε πω το ντύπο τι κάνει τώρα. Κοίτα πώς μας περνάει και εμείς. Απλά είναι αυτοί οι άνθρωποι που οδηγάνε και μηχανάκι και είναι μέσα σε ένα αμάξι γιατί έχουν να κάνουν μια μεταφορά ή κάτι. Αυτοί είναι πιο τρελαμένοι από όλους. Δηλαδή δεν μπορούν να τα αντέξουν, ρε παιδί μου, και κάθονται, κάνουν σφήνες δεξιά-αριστερά, βρίζουν κάτι. Τρελαίνονται, ξέρεις. Ο άλλος που είναι με ένα αμάξι συνέχεια, ενέτη 2023, είναι φυσιολογική αυτή η κίνηση. Οπότε δεν μπορεί να κάνει κάτι. Είναι καθημερινότητα. Και να σου πω κάτι. Πλέον είναι χειμώνας. Έχεις και αμάξι, έχεις και μηχανάκι. Και το βράδυ θες να βγεις μια βόλτα μετά τη δουλειά, 9 η ώρα. Δεν λες να μπω στα αμάξι μου, να βάλω το καλοριφέρ, τη μουσκούλα. Και έχει μια κίνηση και λες, όχι ρε φίλε, δεν θα φάω μια ώρα να πάω με το μηχανάκι. Ναι ή όχι. Όχι. Το έκανα χθες που πήγα για φαγητό, όπως το είπα στο κέντρο. Παιδιά, έφυγα 8,5 ώρα. Ήταν σημειωτών. Όταν σου λέω, όχι, μια ώρα δεν μας έφτανε. Χωρίς υπερβολή. Αλήθεια λες. Δεν καταλαβαίνεις. Εγώ θα πήγαινα με το αμάξι, φίλε. Και αυτό δεν μπορώ να καταλάβω αλήθεια μετά τον κορονοϊό πώς έγινε τόσο πολύ. Έγινε χαμός. Χαμός. Θυμάμαι τον πρώτο καιρό 2022, όποιος πήγαινε στη δουλειά έλεγε traffic. Ανέβαζε ένα story και καλά του φαινόταν περίεργο. Τώρα είναι περίεργο να δεις το δρόμο άδειο. Λες, πάρε, τι έγινε. Φίλε, και όλο αυτό σε 2 χρόνια. Σε 2 χρόνια. Είναι τρελό. Απλά δεν μπορώ να καταλάβω τον κόσμο που λέω εγώ σε μετρό ποτέ. Δηλαδή, και πού οδεύουμε δηλαδή, τα επόμενα χρόνια. Δεν ξέρω που θα πάει. Εγώ νομίζω ότι θα αυξηθεί πολύ η μοτοσυκλέτα. Η απάντησή μου, συγγνώμη, είναι ξεκάθαρη. Αμάξι μηχανάκι είναι μηχανάκι και όχι επειδή έχω μαγαζί και πουλάω αξιουάρ. Όταν το βιώνεις αυτό, παιδιά, καθημερινά δεν υπάρχει απάντηση. Δηλαδή και να βρέχει μηχανάκι, κουβέρτα, χούφτες και Άγιος Θεός. Να πούμε όμως ότι εσύ το μηχανάκι το έχεις σαν εργαλείο δουλειάς. Ναι. Και όχι σαν χόμπι. Όχι, σαν χόμπι έχεις το αυτοκίνητο. Έτσι ακριβώς. Αλλά επειδή θέλω να βγω ένα βράδυ 9-10 η ώρα και έχει τόση κίνηση, δεν το χαίρομαι. Ναι. Οπότε δεν περνάω καλά. Οπότε αποφασίζω να πάω και το βράδυ με το μηχανάκι για να κάνω τη βόλτα μου ή τη διασκέδασή μου άνετα και όχι να φτάσω 11 η ώρα κάπου, άμα ξεκινήσω 9.30. Εννοείται όμως ότι στον ελεύθερο μου χρόνο έχω και σαν χόμπι το μηχανάκι. Βλέπε enduro, βλέπε motocross. Βέβαια πρέπει να έχουμε χρόνο. Και αυτό πρέπει να το φορτώσεις σε ένα φορτηγάκι, σε ένα τρέλ, σε ένα αμάξι και να πας και να κάνεις την ξεκούρασή σου. Αλλά το ωραίο εκεί πέρα είναι ότι δεν θα βρεις κίνηση, δεν θα βρεις τίποτα. Οπότε αυτό που θέλεις θα το κάνεις και θα περάσεις καλά. Ενώ με το αμάξι κρέμεσαι από την κίνηση. Θα έχει κίνηση, δεν θα έχει κίνηση γιατί θες να πας με τα αμάξι χαλαρά. Θα προλάβω, δεν θα προλάβω. Και τελικά θα έχει κλείσει και ένα ραντεβού και δεν θα ξέρεις πόση κίνηση έχει. Εντάξει, και το Google σου λέει κάποια πράγματα, αλλά πέφτει και έξω. Ενώ άμα σου λέει μια ώρα, τώρα πας με το μηχανάκι σε 10 λεπτά. Λοιπόν, επόμενο βίντεο με τόλι. Θα κάτσουμε, επειδή είναι τέλος 2023, να πούμε ταξινομήσεις αυτοκίνητα και ταξινομήσεις μοτοσυκλέτες όλες στην Ελλάδα. Και θα κάτσουμε να αναλύσουμε αυτά τα νούμερα από πού συμπίπτουν. Θα ήθελα να ήμουν σήμερα πιο προετοιμασμένος, αλλά θέλω τον Τόλι δίπλα μου για να το κάνω αυτό. Υπάρχει και ένα μπιφ. Υπάρχει και ένα μπιφ, ναι. Οπότε αναμένεται καυτό θέμα συζήτησης με Τόλι μέχρι το τέλος του Δεκεμβρίου.
να αναλύουμε ταξινομήσεις σε αυτοκίνητα και ταξινομήσεις σε μηχανάκια στην Ελλάδα. Που το όλες είναι και λίγο. Ναι, είναι και λίγο. Εντάξει, είναι αμακόαυλος, μηχανόκαυλος. Σας δίνω το λόγο μου ότι θα το τζιγκλίσω και λίγο παραπάνω, έτσι να μπει λίγο στο χριστουγεννιάτικο πνεύμα λίγο περισσότερο και να περάσετε καλά. Χριστούγεννα, γιορτές είναι, έτσι να το γιορτάσουμε λίγο και να γιορτάσουμε και λίγο και τον Ντόλι, δεν είναι κακό. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Θέλω αναλυτικά σχόλια. Τι ψηφίζετε αν είχατε μία επιλογή, αμάξι ή μηχανάκι? Όχι αυτό ή εντάξει, εκείνο. τώρα μηχανόβοι μας βλέπουν, ρε φίλε, μοτοσυκλετιστές, μηχανάκι θα πούνε όλοι. Θα μετρήσει ψήφους από κάτω, επειδή εσύ κάθεσαι, θα μετρήσει ψήφους από κάτω να δούμε αμάξι ή μηχανάκι. Μηχανή θα πούνε όλοι. Λοιπόν, και μην ξεχνάτε like, subscribe και share. Οι γιορτές είναι, κάθεστε δείτε κανένα βιντεάκι να κάνουμε κι εμείς κάτι. Τα φιλιά μας.